Στο event της Apple το Σεπτέμβριο, το προϊόν που έκλειψε τις εντυπώσεις ήταν το Apple Watch Series 4. Μια ενωμένη και σίγουρα αναβαθμισμένη έκδοση των προηγούμενων μοντέλων. Ποιες είναι όμως οι λειτουργίες και τα χαρακτηριστικά που το κάνουν να ξεχωρίζει? Η απάντηση είναι σύντομη μεν, περιεκτική δε. Το Apple Watch Series 4 είναι το smartwatch που θες καθημερινά να φοράς, όχι σε ένα ακόμα μικρό gadget, αλλά σε ένα βοήθημα που πλέον έχει την ταχύτητα και την αξιοπιστία να σε βοηθά σε κάθε πτυχή της ζωής σου. Κάποιος που δεν χρησιμοποιεί smartwatch σίγουρα θα σκεφτεί αν το χρειάζεται. Η πρώτη σκέψη έρχεται όταν το δεις πρώτη φορά σε κάποιο καρπό. Βλέπεις κάτι πρωτοφανές και σίγουρα ιδιαίτερο. Είναι θεωρητικά βγαλμένο από ταινία επιστημονικής φαντασίας της προηγούμενης δεκαετίας, μόνο που τώρα είναι πραγματικότητα και φυσικά πιο κομψό. Κυριολεκτικά μπορείς να μιλήσεις στο καρπό σου και να σου απαντήσει, ακόμη και να εκτελέσει λειτουργίες τελείως αυτοματοποιημένα. Εδώ πέρα όμως θέλω να εξετάσω αυτό το προϊόν αντικειμενικά. Μπορεί όντως να δικαιολογήσει την έμβαση ενός μικροπολογιστή συνεχώς κολλημένου στον καρπό μου και είναι όντως ένα προϊόν που θέλω συνεχώς να φοράω ως κόσμα, καθώς οι σημαντικές διαφορές μεταξύ των κλασικών ορολογιών γεράν μέσω καταναλωτή παλιότερα ήταν η εμφάνισή τους. Οπότε απαιτώ και από ένα smartwatch αυτής της κλάσης να μου προσφέρει τα ίδια αισθητικά πλεονεκτήματα. Αρχικά το νέο Apple Watch Series 4 έρχεται σε δύο νέα μεγέθη, στα 40 και 44 χιλιοστά, αντικαθιστώντας αυτό το 38 και 42 χιλιοστά. Η Apple κατέφερε να μεγαλώσει τη διαγώνια της οθόνης κατά 30%, χωρίς όμως να μεγαλώσει την συσκευή γενικότερα. Δηλαδή, συρρίκνωσε στο ελάχιστο τα bezel και έτσι έχουμε την μπροστινή όψη σχεδόν καλυμμένη όλη από οθόνη και ναι, δεν χρειάστηκε νόηση. Η Apple προτείνει ότι τα 40 χιλιοστά είναι κυρίως για γυναικείους καρπούς, ενώ τα 44 χιλιοστά είναι περισσότερο για ανδρικούς καρπούς. Εγώ πάντως σας πρότεινα σε κάθε περίπτωση να δοκιμάσετε και τα δύο μεγέθη πρώτα στο χέρι σας πριν αγοράσετε κάποιο από τα δύο. Η νέα οθόνη σε κάθε περίπτωση διευκολύνει την ανάγνωση μηνυμάτων και κυρίως μπορείτε πλέον να δείτε μια ολόκληρη ιστοσελίδα μέσα από την οθόνη του ρολογιού σας. Ένα κομβόδι ζήτημα και στα smartwatch είναι το αν θέλουν τετράγωνες ή στρόγγυλες οθόνες. Η Apple πάνω σε αυτό πιστεύω πως είναι κάθετη και συμφωνώ σε αυτό. Προτιμά φυσικά τις τετράγωνες οθόνες και ας δούμε αναλυτικά την κάθε εκδοχή. Οι στρογγυλές οθόνες θυμίζουν περισσότερο τα κλασικά ρολόγια, τα οποία ήταν στρογγυλά κυρίως επειδή είχαν στρογγυλά γρανάζια, οπότε το στρογγυλό σασί σαφώς και βοηθούσε στην εργονομία της συσκευής. Όμως τα smartwatch φυσικά δεν έχουν γρανάζια, κάτι το οποίο δεν καθιστά απαραίτητη την ύπαρξη των γραναζιών, οπότε η τετράγωνη μορφή ευνοεί και την ύπαρξη μεγαλύτερης μπαταρίας. Το μεγαλύτερο μειονέκτημα όμως των στρογγυλών smartwatch είναι στην ευκολία ανάγνωσης κειμένου. Υποτίθεται πως φοράμε τα smartwatch για να λαμβάνουμε notifications πιο εύκολα χωρίς να χρειάζεται να χρησιμοποιούμε το κινητό μας. Πάμε λοιπόν να δούμε πως φαίνεται ένα μήνυμα πρώτα σε μια στρογγυλή οθόνη και μετά σε μια τετράγωνη. Στη στρογγυλή οθόνη το μόνο σημείο που μπορούμε να αξιοποιήσουμε όλο το πλάτος της είναι η οριζόντια διάμετρος και από εκεί πέρα και πάνω και από εκεί πέρα και κάτω χάνουν όλο και περισσότερο χώρο. Όμως στις τετράγωνες οθόνες φαίνονται όλα φυσιολογικά όπως πρέπει να φαίνονται σε μια κανονική οθόνη οποιαδήποτε συσκευή. Η νέα OLED οθόνη του Apple Watch κάνει κάθε σημείο του λογισμικού να φαίνεται όλο και καλύτερο, ειδικά σε συνδυασμό με τα νέα watch faces που παρουσίασε η Apple, όπως είναι το Watch Face Infogram που τυχαίνει για το αγαπημένο μου, μιας και μπορεί να συνδυάσει έως και 8 complications της επιλογής σου, όπως είναι ο καιρός, το ημερολόγιο, οι καιρικές συνθήκες, ο χρονοδιακόπτης, ο δείκτης UV, τον οποίο δεν το βλέπω πολύ. Και γενικά υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές για αυτό το watch face και επίσης δημιουργούνται και shortcuts για τις εγκατεστημένες εφαρμογές όπως είναι το Shazam, το οποίο ότι ως εφαρμογή στο Apple Watch Series 4 δει τις καλύτερες στιγμές του, μιας και εκτελεί το λειτουργήμα για το οποίο είναι φτιαγμένο, δηλαδή η άμεση και γρήγορη αναγνώριση τραγουδιών, αφού πλέον υπάρχει κατευθείαν στο καρπό σας με ένα άγγιγμα και αναγνωρίζει το τραγούδι με μεγάλη επιτυχία τις περισσότερες φορές, παρόμοια με αυτή του iPhone. Οπότε έχει τις ίδιες επιδόσεις, συν το ότι είναι πιο εύκολο πλέον η πρόσβαση σε αυτό, μιας και υπάρχει στον καρπό μας. Θα ήθελα όμως να σταθώ περισσότερο στη φιλοσοφία των watch faces. Η Apple προσφέρει μια μεγάλη ποικιλία από watch faces, τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για το Apple Watch. Όμως δεν επιτρέπει την εγκατάσταση watch face από third party developers. Δηλαδή ο χρήστης να μπορεί μέσα από το App Store να κατεβάσει watch face που έχει δημιουργήσει κάποιος άλλος εκτός της Apple. Όμως εγώ είμαι αρκετά ευχαριστημένος με τα watch faces που υπάρχουν ήδη. Υπάρχουν από τα πάρα πολύ απλά μέχρι και τα αρκετά σύνθετα, συνάμα όμως οργανωμένα και κομψά, τα οποία καλύπτουν όλες τις ανάγκες. Υπάρχουν βέβαια και watch face πιο φιλικά, τα οποία μπορούσαμε να πούμε ότι κρύβουν μια ολόκληρη εποχή μέσα τους και όλη την ιστορία την οποία περικλεί αυτή η εποχή. Τέτοια watch face είναι το watch face του Mickey Mouse, το οποίο είναι μια σύγχρονη αναδρομή στο ρολόι που έχει φτιάξει η Disney πίσω στη δεκαετία του 50.
μόνο που τώρα είναι περισσότερο στο 2019. Πλέον τα χέρια του Mickey είναι το δείκτης της ώρας και των λεπτών, ενώ το χτύπημα του ποδιού του υποδεικνύει τα δευτερόλεπτα. Όμως το καλύτερο σημείο δεν βρίσκεται κάπου εδώ. Το καλύτερο σημείο βρίσκεται σε αυτά τα μικρά χαρακτηριστικά που συνηθίζει η Apple να προσθέτει στα προϊόντα της και δίνει αυτό το exclusiveness των Apple προϊόντων γενικότερα. Το καλύτερο σημείο είναι όταν πατήσετε πάνω στον Mickey. Είναι 4 και 19! Ενώ αν έχετε θέσει τη Mini ως επιλογή για το Watch Face, τότε είναι 4 και 20! Και αυτές είναι πραγματικές φωνές που όντως ακούγονται σε κάθε ελληνικό καρτούν αυτών των ηρώων. Προχωρώντας στο design, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η ειδοποιώς διαφορά βρίσκεται στην οθόνη, καθώς χλέβει πλέον τη μεγαλύτερο μέρος της μπροστινής όψης. Για την οθόνη δεν έχω να πω κάτι παραπάνω, είναι έτσι πως την έχουμε συνηθίσει, με τα εξαιρετικά της χρώματα, πολύ καλή ευκρίνεια, αρκετά καλή φωτεινότητα έτσι ώστε να μην δυσκολεύει τη θέασή της σε συνθήκες έντονου φωτισμού και φυσικά το απόλυτο μαύρο. Μιας και είναι OLED. Στο πίσω μέρος του Apple Watch πλέον φιλοξενούνται κάποιοι παραπάνω αισθητήρες και φυσικά κάποια νέα υλικά για την επένδυσή του. Στο κεντρικό κυκλικό εξώκομμα βρίσκεται ο οπτικός αισθητήρας καρδιακών παλμών, ο οποίος υπάρχει και σε όλα τα προηγούμενα ρολόγια της Apple. Μόνο που τώρα συνοδεύεται από ακόμα έναν αισθητήρα που σας επιτρέπει να εκτελείτε ηλεκτροκαρδιογράφημα κατευθείαν μέσα στο ρολόι σας. Κάτι για το οποίο θα χρειαζόταν παλιότερα να επισκεφτείτε κάποιο γιατρό. Αυτή η λειτουργία του Apple Watch σας επιτρέπει να κάνετε διάγνωση διάφορων καρδιακών παθήσεων, όπως είναι κολπική μαρμαριγή και διάφορες άλλες παθήσεις, οι οποίες παλιότερα μπορούσατε μόνο να τις διαγνώσετε αν πηγαίνετε σε κάποιο γιατρό. Η υπόλοιπη πλάτη του ρολογιού είναι επενδυμένη με κεραμικό, κάτι που την καθιστά εξαιρετικά ανθεκτική και πολύ όμορφη. Στο design περιλαμβάνονται και τα λουράκια του Apple Watch, μιας και είναι ένα μεγάλο selling point αυτής της συσκευής, κυρίως λόγω της ευκολίας και της ταχύτητας που μπορείτε να αλλάξετε μεταξύ των λουριών. Εγώ έχω το Nike Plus λουράκι, μιας και επέλεξα την Nike Plus έκδοση για το Apple Watch, κάτι που δεν είναι πολύ διαφορετικό από την κανονική έκδοση, μόνο που έχει κάποιο παραπάνω watch face. Επίσης πήρα και ένα άσπρο Nike Plus λουράκι, το οποίο πιστεύω πως ταιριάζει πάρα πολύ καλά με το Space Gray φινίρισμα του Apple Watch Series 4. Είναι σημαντικό να αναφέρω ότι όλα τα λουράκια που χρησιμοποιήσατε παλιότερα με τα Apple Watch είναι συμβατά και με τα νεότερα Apple Watch. Ανασχεδιασμό δέχτηκε το Digital Crown του Apple Watch, που είναι ένα από τα βασικά χειριστήρια για το Apple Watch. Πλέον υπάρχουν μικρά σκαλοπατάκια κάθε φορά που γυρίζετε το Digital Crown και αυτό η αίσθηση δημιουργείται χάρη στο Taptic Engine του ρολογιού, το οποίο δίνει μια αίσθηση σαν ένα μικρό χτύπημα κάθε φορά πάνω στο καρπό. Επίσης, πάνω στο Digital Crown υπάρχει και το δεύτερο μέρος του αισθητήρα για το ηλεκτροκαρδιογράφημα, μιας και για να λειτουργήσει χρειάζεται να τοποθετήσετε πάνω στο Digital Crown το δάχτυλό σας για μερικά δευτερόλεπτα. Μαζί με το Apple Watch Series 4 ανακοινώθηκε και το νέο WatchOS 5, το οποίο παρεμπιπτόντως είναι διαθέσιμο και για τις παλιότερες συσκευές. Σε συνδυασμό όμως με το καινούριο hardware του Apple Watch Series 4, δίνει μια ξεχωριστή εμπειρία για τα δεδομένα των smartwatch. Πλέον όλα γυρνάνε τόσο γρήγορα όσο και σε ένα iPhone, οι εφαρμογές φορτώνουν αμέσως, κάθε εντολή εκτελείται αμέσως και εφαρμογές όπως ο καιρός και τα mails που παλιότερα χρειαζόντουσαν αρκετό καιρό για να ανοίξουν, πλέον ανοίγουν αμέσως χωρίς καθυστερήσεις και μπορούν να χρησιμοποιηθούν κατάλληλα από το χρήστη όπως θα έπρεπε να λειτουργούν σε κάθε smartphone. Η εμπειρία χρήσης από τα πιο απλά έως και τα πιο σύνθετα είναι τόσο ομαλή, όπου ξεχνάς ότι φοράς το ρολόι και είναι πραγματικά, όπως σας είπα, σαν να χρησιμοποιήσεις το κινητό σου. Από όλη αυτή την εξέλιξη στο κομμάτι των επιδόσεων έχει ευνοηθεί και πάρα πολύ η Siri, όπου πλέον το χρονικό διάστημα μεταξύ εντολής και απάντησης είναι πάρα πολύ μικρό και κάποιες φορές και ανύπαρκτο. Επίσης δουλεύει καλύτερα από ποτέ η λειτουργία Raise to Speak, με την οποία μπορείτε απλώς σηκώνοντας το καρπό σας κοντά στο στόμα σας και μιλώντας στη Siri να ενεργοποιείτε κατευθείαν η Siri. Φυσικά υπάρχει και η επιλογή να ενεργοποιήσετε κανονικά τη Siri πατώντας παρατεταμένα το Digital Crown. Από τη μεριά του hardware έχει δεχτεί αναβάθμιση και το ηχείο, με την Apple να ισχυρίζεται ότι είναι 50% πιο δυνατό, κάτι που δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει, πάντως μπορώ να επιβεβαιώσω ότι οι κρίσεις μπορούν να εκτελούνται πλέον με μεγάλη ευκολία ακόμη και σε θορυβώδη περιβάλλοντα και μπορείτε να χρησιμοποιείτε τη Siri χωρίς δυσκολία. Όλα αυτά όμως για να είναι χρήσιμα θα πρέπει να υποστηρίζονται και από μια αρκετά καλή μπαταρία, η οποία μέχρι τώρα αποτελούσε πρόβλημα για τα Apple Watch, μιας και με δυσκολία μπορούσε να αντέξει έως και μία μέρα έντονης χρήσης. Πλέον με το Apple Watch Series 4, μια πλήρης φόρτιση μπορεί με ευκολία να αντέξει έως και 2 μέρες έντονης χρήσης. Ως έντονη χρήση ορίζω
2 μέρες, στις οποίες και τις 2 μέρες θα κάνετε μία μονόρη καταγραφή αθλητικής δραστηριότητας, η οποία αυτή είναι ουσιαστικά που τρώει η μπαταρία στα smartwatch, και θα χρησιμοποιείτε κανονικά το Apple Watch με όλα τα notification ανοιχτά και συνδεμένο φυσικά στο διαδίκτυο, είτε με Wi-Fi είτε μέσω δεδομένων. Μία ακόμη λειτουργία η οποία ανακοινώθηκε για πρώτη φορά με το Apple Watch Series 4 ήταν η λειτουργία Fall Detection, η οποία ουσιαστικά έχει την δυνατότητα να ανιχνεύσει όταν ο χρήστης πέσει και να καλέσει τις έκτακτες βοήθειες. Φυσικά δεν θα έχετε ένα αστεροφόρο κάθε φορά που σκοντάφτετε. Υπάρχει μια διαδικασία πριν συμβεί αυτό. Το Apple Watch, όταν ανιχνεύσει μια πτώση, περιμένει 10 δευτερόλεπτα για να αντιδράσετε με το ρολόι και να επιβεβαιώσετε ότι είστε καλά. Αν δεν επιβεβαιωθεί κάτι τέτοιο, τότε το Apple Watch καλεί τις έκτακτες βοήθειες και όταν πραγματοποιηθεί η κλήση, αρχίζει και αναπαράγει ένα μήνυμα ότι το Apple Watch ανίχνευσε κάποια πτώση και στη συνέχεια κοινοποιεί την τοποθεσία σας σε μορφή γεωγραφικών συντεταγμένων. Ακόμη η χρηστικότητα του Apple Watch απογειώνεται στο κομμάτι της μουσικής. Μπορείτε να ελέγχετε είτε τι αναπαράγετε στο iPhone σας και να περιηγήσετε μέσα στη βιβλιοθήκη, ακόμη να αυξομειώνετε την ένταση του ήχου και να μεταπηδάτε είτε στο προηγούμενο είτε στο επόμενο κομμάτι, και φυσικά μπορείτε να παίξετε μουσική κατευθείαν από το Apple Watch, είτε μέσα από το Wi-Fi, είτε γενικά με σύνδεση στο διαδίκτυο και έχοντας Apple Music, ή εγκαθιστώντας μία playlist ή περισσότερες φυσικά playlist μέσα στην ιστορική μνήμη του Apple Watch, η οποία ενέχεται στα 16 GB. Για να κάνετε αναπαραγωγή μουσικής από το Apple Watch είναι απαραίτητη η σύνδεση με κάποια Bluetooth συσκευή, όπου φαίνεται πως η καλύτερη επιλογή είναι τα AirPods, μιας και συνδέονται αμέσως και έχουν όλα αυτά τα προτερήματα τα οποία σας έχω αναφέρει σε πολλά βίντεο τα οποία υπάρχουν στην περιγραφή, και φυσικά μπορείτε να συνδέσετε σε κάποιο Bluetooth ηχείο, τα οποία τυχαίνει το τελευταίο καιρό να απολαμβάνουν το πικ της δημοφιλίας τους. Στο κομμάτι της μουσικής υπάρχει επίσης και η εφαρμογή ράδιο, η οποία φυσικά δεν παίζει το κλασικό ράδιο, αλλά διαθέτει τους σταθμούς του Apple Music, οι οποίοι δεν είναι τίποτα άλλο παρά έτοιμα playlists τα οποία καλύπτουν κάθε mood και κάθε γούστο. Υπάρχει και ξεχωριστά εφαρμογή podcast, η οποία είναι προφανώς για την ακρόαση podcast, είτε online μέσω δηλαδή από τη σύνδεση στο διαδίκτυο, είτε offline κατεβάζοντάς τις στα 16 GB που σας ανέφερα προηγουμένως. Ας το δούμε όμως ρεαλιστικά. Για να λειτουργήσει το Apple Watch έτσι ακριβώς όπως η Apple θέλει, πρέπει να έχεις επενδύσει αρκετά μέσα στο οικοσύστημα της Apple. Δηλαδή να είσαι χρήστης αρκετών προϊόντων της, μιας και το οικοσύστημά της χαρακτηρίζεται πάρα πολύ καλά με την έκφραση Walled Garden. Δηλαδή μπορούμε να φανταστούμε την πλατφόρμα της Apple με όλα τα προϊόντα της σαν ένα κήπο όπου μέσα κινούν όλα όμορφα και γρήγορα, όμως γύρω-γύρω είναι περιφραγμένο από πάρα πολύ ψηλούς τοίχους. Και όταν προσπαθήσουμε να δούμε έξω από αυτούς ή να βγούμε έξω από αυτούς, όλα αρχίζουν και χειροτερεύουν. Καθώς η Apple είναι μια εταιρεία που έχει φτιάξει το iPhone, το iPad, το Apple Watch, το HomePod, τα AirPods, τα Macs, και φυσικά όλα αυτά είναι φτιαγμένα και λειτουργούν τέλεια μεταξύ τους. Όταν όμως πας να αντικαταστήσεις κάποια από αυτά τα προϊόντα με ένα προϊόν άλλης εταιρείας, όλα αρχίζουν και γίνονται πιο πολύπλοκα και πιο δύσκολα. Οπότε η Apple θέλει να χρησιμοποιήσει τα δικά της προϊόντα για να έχει και τη μέγιστη δυνατή απόδοση. Και φαίνεται πως είναι μια αρκετά καλή επιλογή για τους χρήστες, μιας και εξυπηρετεί το οικοσύστημα της Apple πάρα πολύ κάθε άνθρωπο που το χρησιμοποιεί. Μιας και αν θέλω να κρατήσω μια σημείωση, ας πούμε, πώς τη Siri μέσα από το Apple Watch, να κρατήσει μια σημείωση, απευθείας αυτή η σημείωση βρίσκεται και στο Mac και στο iPhone και στο iPad και σε οποιοδήποτε άλλη Apple συσκευή διαθέτω. Οπότε δεν βρίσκω λόγο κάποιος να μην θέλει να επενδύσει για να επεκταθεί πάνω σε αυτό το οικοσύστημα, αν όντως θέλει να είναι συνδεμένο συνέχεια με κάποια συσκευή. Ας το πάρουμε όμως από την πλευρά των συσκευών. Αν κάποιος είναι χρήστης iPhone και θέλει να χρησιμοποιήσει ένα smartwatch, τότε φαίνεται πως το Apple Watch είναι μονόδρομος. Αν πάλι είναι χρήστης iPhone και γενικά συσκευών Apple και φυσικά και συνδρομητής του Apple Music και ψάχνει για ένα smart ηχείο, τότε έχει νόημα να επιλέξει το HomePod, μιας και συνεργάζεται πάρα πολύ καλά με όλες τις υπόλοιπες συσκευές. Όσον αφορά τις εφαρμογές, οι περισσότερες πλέον είναι διαθέσιμες για το Apple Watch και εγκαθίστανται είτε αυτόματα εγκαθιστώντας την αντίστοιχη εφαρμογή στο iPhone, είτε μέσα από το App Store που υπάρχει εξειδικευμένα για το Apple Watch μέσα στην εφαρμογή Watch στο iPhone σας. Εκεί πέρα μπορείτε να βρείτε όλα τα gallery για τα watch faces και φυσικά να περιμετροποιήσετε κάθε ρύθμιση του Apple Watch. Στην επικοινωνία μέσω του Apple Watch υποστηρίζεται και το iMessage, ο οποίος πιστεύω πως είναι ο πιο εύκολος και πιο αποδοτικός τρόπος για να επικοινωνήσεις μέσα από το ρολόι σου, μιας και υποστηρίζει
όλους τους τρόπους εισαγωγής κειμένου, όπως είναι αυτή η λειτουργία που ζωγραφίζεις τους χαρακτήρες από κάθε λέξη που θες να πεις. Ξέρω, ακούγεται κουραστικό, αλλά είναι αρκετά εύκολο στην πράξη και αναγνωρίζει πάρα πολύ καλά αυτό που θες να γράψεις, τόσο στα αγγλικά όσο και στα ελληνικά, και εξαιρετικά δουλεύει και η αναγνώριση της φωνής, η οποία μιλάς στο ρολόι και αναγνωρίζει τη φωνή σου και ό,τι πεις το μετατρέπει σε κείμενο και δουλεύει εξίσου καλά τόσο στα αγγλικά όσο και στα ελληνικά. Και φυσικά υπάρχουν όλα τα emojis που υπάρχουν διαθέσιμα και για το iPhone. Το Apple Watch εκτός των άλλων είναι και ένας fitness tracker, δηλαδή καταγράφει τις αθλητικές δραστηριότητες. Υπάρχουν φυσικά και τα rings, τα οποία όλος και κάπου θα τα έχετε δει. Είναι οι 3 κύκλοι οι οποίοι σχετίζονται φυσικά με την σωματική δραστηριότητα και ολοκληρώνονται όταν ολοκληρώσετε συγκεκριμένους στόχους. Για παράδειγμα, στον κόκκινο κύκλο, ο οποίος είναι ο κύκλος κίνησης και σχετίζεται φυσικά με την κίνηση, καταγράφει κάθε σας κίνηση και τη μετατρέπει σε καταναλυσσόμενες θερμίδες, οι οποίες όταν φτάσουν κάποιο συγκεκριμένο στόχο ολοκληρώνουν το κύκλο. Ο δεύτερος πράσινος κύκλος ασχολείται με την άσκηση και όταν το Apple Watch καταλάβει ότι υπάρχει μια αυξημένη σωματική δραστηριότητα, αρχίζει και ολοκληρώνεται και αυτός ο κύκλος σε μια προκαθορισμένη χρονική διάρκεια. Τέλος, υπάρχει και ο μπλε κύκλος, ο οποίος για να ολοκληρωθεί πρέπει μέσα σε 12 ώρες της μέρας να ολοκληρώσετε 12 λεπτά ορθοστασίας και έτσι να συμπληρωθούν όλοι οι κύκλοι και να λάβετε κάποια awards που δίνει το Apple Watch σχετικά με τα streaks που κάνετε μέσα στη δραστηριότητα. Όλα αυτά φυσικά καταγράφονται και στην εφαρμογή του iPhone δραστηριότητα, στην οποία μπορείτε να δείτε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια τις αθλητικές σας καταγραφές και όλες τις λεπτομέρειες για την σωματική σας δραστηριότητα. Όσον αφορά τα αθλήματα, υπάρχει και μια εξειδικευμένη εφαρμογή μέσα στο Apple Watch που μπορείτε να επιλέξετε μεταξύ από δεκάδες αθλήματα και φυσικά έχουν προσθεθεί και αθλήματα νερού, μιας και τα τελευταία μοντέλα του Apple Watch είναι αδιάβροχα, οπότε υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές και σε αυτόν τον τομέα. Επίσης, το Apple Watch έχει πάρει καινούριους αισθητήρες και πλέον γίνονται πιο ακριβείς καταγραφές και μπορεί να καταλάβει πότε σταματάτε και πότε ξεκινάτε την άσκηση, οπότε σταματά και ξεκινά αντίστοιχα την καταγραφή της άσκησης. Με όλα αυτά που έχω αναφέρει, είναι λογικό να αναρωτιέται κάποιος αν το ρολόι μας ξέρει πάρα πολλά για εμάς. Ναι, όντως, ξέρει ανά πάσα στιγμή την τοποθεσία μας, τον καρδιακό μας παλμό, άλλες βιομετρικές πληροφορίες, όμως δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας, μιας και όλες οι πληροφορίες που αποθηκεύει το Apple Watch μένουν μέσα στη συσκευή και όχι σε κάποια clouds και servers κάπου αλλού. Οπότε, αν κάποιος ψάχνει το καλύτερο smartwatch και είναι χρήστης iPhone, πιστεύω πως το Apple Watch είναι η κατάλληλη περίπτωση. Ακόμη αν είστε πρώην χρήστης Apple Watch, πιστεύω πως τώρα είναι κατάλληλη η ευκαιρία για να αναβαθμίσετε στο επόμενο μοντέλο. I think it's time to murder verse in different ways, and yeah, I like to rehearse behind the mic because I like when I'm delivering words. Humble fellow, but don't take me for some weak ass bird. You gotta put in the pen time if you wanted to start to affect peeps and have a domino effect. When I was a little, you watching the Andy C.